Κύριε Χατζηγεωργίου, δώστε μια επισκόπηση της εταιρείας σας, περιγράφοντας τις κύριες δραστηριότητες της, όπως η ανάπτυξη λογισμικού ή η διαχείριση έργων πληροφορικής ή οτιδήποτε άλλο κάνετε αυτή τη στιγμή. Ωραία, Βασίλη, σε ευχαριστώ για την ευκαιρία έτσι να πω κάποια πράγματα για την Impact. Η Impact είναι στην αγορά τεχνολογίας 25 χρόνια. Ήταν από τις πρώτες εταιρείες που ξεκίνησε τις λύσεις ηλεκτρονικής τιμολόγησης και EDI στην ελληνική αγορά. Πριν 2 χρόνια ουσιαστικά ενσωματώθηκε στην Softon Group, μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες τεχνολογίας στην ελληνική αγορά, με πάνω από 800 άτομα. Και αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούμαστε στο κομμάτι ηλεκτρονικής τιμολόγησης, EDI, Lease on My Data, κυρίως από ένα μεγάλο πελατολόγιο, τράπεζες, ασφαλιστικούς οργανισμούς και κάποιες μεσαίες και μικρές επιχειρήσεις. Έχουμε χιλιάδες επιχειρήσεις. Είμαστε ο μεγαλύτερος πάροχος ηλεκτρονικής τιμολόγησης στην αγορά και ουσιαστικά αυτό είναι που κάνουμε στην αγορά τεχνολογίας σαν δραστηριότητα. Ωραία. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε λεπτομέρειες σχετικά με τυχόν έργα, σχετικά με το περιβάλλον που αναλαμβάνει επί του παρόντος η εταιρεία σας, όπως η ανάπτυξη βιώσιμων εφαρμογών ή λύσεων? Ναι. Κοίταξε, βασικά μια από τις λύσεις μας, τόσο το EDI όσο και η ηλεκτρονική τιμολόγηση, ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά που έχουν είναι ότι απαλλάσσουν την επιχείρηση και τον οργανισμό από το να εκτυπώνει τα τιμολόγια. Αυτό από μόνο του είναι μια φιλική προς το περιβάλλον ενέργεια. Δηλαδή, φανταστείτε σε ένα τυπικό μοντέλο μιας επιχείρησης, ένα τιμολόγιο φεύγει, εκτυπώνεται, αποστέλλεται, άρα έχει ένα περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα, το οποίο ερχόμαστε εμείς σαν οργανισμός να μην φύγει στον εκτυπωτή, ουσιαστικά να πάει ηλεκτρονικά στον πελάτη, και όλο αυτό το κομμάτι είναι φιλικό προς το περιβάλλον, γιατί επιτρέπει και να μην σπαταλούνται πόροι εκτύπωσης του χαρτιού, γραφειοκρατία, πιο πράσινο, γιατί σίγουρα αυτό απαιτεί ένα CO emission, δέντρα που κόβονται, άρα από μόνοι μας η δραστηριότητα βοηθάμε στις εταιρείες να είναι πιο φιλικές, να είναι ESG compliant και πιο αποδοτικές στον τρόπο που δουλεύουν. Πώς αξιολογεί η εταιρεία σας τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της στο πλαίσιο δραστηριοτήτων πληροφορικής, όπως η κωδικοποίηση ή η διαχείριση διακομιστών? Ναι. Εμείς σαν οργανισμός και οι λύσεις μας απαιτούν οι υποδομές μας να είναι στο cloud. Άρα λοιπόν όλες οι λύσεις μας οι οποίες αφορούν τους πελάτες μας είναι στο Microsoft Azure και είναι στο cloud, και ταυτόχρονα και εμείς οι ίδιοι σαν οργανισμός οτιδήποτε κάνουμε σαν επιχειρησιακή δραστηριότητα είναι σε υποδομές cloud. Άρα λοιπόν προσπαθούμε να τυπώνουμε το λιγότερο και ταυτόχρονα και οι πελάτες μας να έχουν την ίδια φιλοσοφία και να είναι πολύ πιο φιλικοί και πιο περιβαλλοντολογικά λιγότερο εξαρτημένοι. Σε περίπτωση απροσδόκητων αλλαγών στα σχέδια πληροφορικής ή ζητημάτων που σχετίζονται με τη τεχνολογία λόγω απρόβλεπτων περιστάσεων, όπως δεσμενείς καιρικές συνθήκες, εφαρμόζετε κάποια πρωτόκολλα, και αν ναι, ποια είναι? Όπως προανέφερα, όλες οι υποδομές μας είναι στο Microsoft Azure, άρα επί της ουσίας η Microsoft φροντίζει για τις υποδομές μας. Υπάρχει 99,9 availability των υποδομών μας, το οποίο είναι εγγυημένο από τη Microsoft, και σε περίπτωση έκτακτων καταστάσεων τα δεδομένα μπορούν από data center τα οποία βρίσκονται στην Ευρώπη να βρεθούν σε data center σε άλλες χώρες. Άρα υπάρχουν πολιτικές και στρατηγικές τις οποίες εφαρμόζει η Microsoft μαζί με το security πλαίσιο το οποίο εμείς έχουμε σαν οργανισμός, με πλάνα διαχείρισης ρίσκου, να εξασφαλίζουμε στους πελάτες ότι δεν θα έχουν πρόβλημα ακόμα και σε ακραία καιρικά φαινόμενα, είτε σαν Softon Group, αλλά και όπως προανέφερα και με τις υποδομές που μας παρέχει η Microsoft, και είναι από τις τελειότερες και πιο ασφαλείς νομίζω που υπάρχουν για εταιρείες τεχνολογίας και γενικότερα για την επιχειρηματική κοινότητα. Η εταιρεία σας διαθέτει ειδική ασφαλιστική κάλυψη για πιθανές διαταραχές λειτουργίας πληροφορικής που προκαλούνται από περιστατικά που σχετίζονται με καιρικές συνθήκες, όπως καταιγίδες ή διακοπές ρεύματος? Ναι. Παρόλο ότι είπα για 99,9%, υπάρχει και 0,1% που είναι σίγουρα το ρίσκο. Σε αυτή την περίπτωση είμαστε συμβεβλημένοι με μεγάλη ασφαλιστική εταιρεία που επιτρέπει σε περίπτωση που φτάσουμε σε ένα
ακραίο φαινόμενο, γιατί περί ακραίου θα πρόκειται, να διασφαλίσουμε ότι οι πελάτες μας θα αποζημιωθούν και δεν θα τους δημιουργήσουμε οτιδήποτε πρόβλημα. Αυτό υπάρχει και μέσα στις συμβάσεις που κάνουμε τους πελάτες. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι οι πελάτες μας στο βαθμό που είναι εφικτό είναι ασφαλισμένοι και τεχνολογικά και άποψη security, και αν τέλος πάντων υπάρχει ο πρόβλεπτος παράγοντας το οποίο δεν μπορούμε να διασφαλίσουμε, ότι θα αποζημιωθούν μέσα από ασφάλιστρα κινδύνα τα οποία υπάρχουν με την ασφαλιστική που έχουμε συμβεβληθεί. Έχει εφαρμόσει η εταιρεία σας πολιτικές απομακρυσμένης εργασίας για ρόλους IT, και αν ναι, ποια είναι τα στρατηγικά πλεονεκτήματα όπως η μειωμένη μετακίνηση και η βελτιστοποιημένη χρήση τεχνολογικού εξοπλισμού? Νομίζω ότι οι εταιρείες τεχνολογίας ήταν από τις πρώτες εταιρείες οι οποίες εφάρμοσαν, και λόγω φύσης εργασίας, εταιρείες, μάλλον πολιτικές απομακρυσμένης εργασίας. Εμείς σαν οργανισμός έχουμε ένα ευρυδικό μοντέλο, το οποίο είναι 3 μέρες στο γραφείο, 2 μέρες στο σπίτι. Παρ' όλα αυτά, αυτό μπορεί να αλλάξει σύμφωνα με τις ανάγκες και τις απαιτήσεις του ρόλου και του εργαζόμενου. Δηλαδή είμαστε ευέλικτοι αυτό να γίνει και 3 μέρες στο σπίτι και 2 μέρες στο γραφείο. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί επιτρέπει να μην χάνουμε χρόνο σε μετακινήσεις. Είναι κάτι που νέοι εργαζόμενοι, και επειδή η τεχνολογία έχει πολλούς νέους εργαζόμενους, το αναζητούν. Άρα έχουμε προσαρμοστεί. Σίγουρα το γραφείο είναι ένα μέρος της δουλειάς που οι άνθρωποι πρέπει να έρχονται για να υπάρχει αυτό που λέμε κοινωνικότητα και τέλος πάντων να υπάρχει μια επαφή. Παρ' όλα αυτά ενθαρρύνουμε τις πολιτικές απομακρυσμένης εργασίας. Θεωρούμε ότι ήρθαν για να μείνουν. Άρα στα πλαίσια αυτά παρέχουμε και τις υποδομές τεχνολογικές και το πλαίσιο, έτσι ώστε οι εργαζόμενοι μας να είναι σαν να δουλεύουν από το σπίτι τους, σαν να είναι στο χώρο εργασίας. Μας επιτρέπει το αντικείμενο της δουλειάς να υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες, άρα θεωρούμε και ενθαρρύνουμε την απομακρυσμένη εργασία, και θεωρούμε ότι έχει αλλάξει πολύ και τον τρόπο που δουλεύουμε ακόμα και με τους πελάτες, με τους συνεργάτες μας. Περιγράψτε αν έχετε εσωτερικές πρακτικές βιωσιμότητας εντός της εταιρείας σας, συμπεριλαμβανομένων μέτρων εξοικονόμησης ενέργειας, αποδοτικής χρήσης υπολογιστή και μείωσης χαρτιού. Ό,τι κάνετε δηλαδή σε εσωτερικό επίπεδο πλέον και όχι σε προσωπικό. Κοιτάξτε, θεωρούμε ότι από τη στιγμή που εμείς δίνουμε υπηρεσίες οι οποίες είναι πράσινες όσο αφορά τους πελάτες μας, πρέπει και εμείς οι ίδιοι να κάνουμε κάποια πράγματα, αλλά στην κατεύθυνση αυτή. Σίγουρα ένα κομμάτι είναι ότι και εμείς χρησιμοποιούμε ηλεκτρονική τιμολόγηση, άρα χιλιάδες παραστατικά μέσα στο group κινούνται ηλεκτρονικά. Προσπαθούμε να εκτυπώνουμε το δυνατόν λιγότερο. Όντως, εταιρεία τεχνολογίας έχουμε υποδομές οι οποίες μας επιτρέπουν τέλος πάντων να μην χρειαστεί να εκτυπώνουμε. Προσπαθούμε να δουλεύουμε σε πιο remote περιβάλλοντα. Και έχουμε έρθει σε ένα καινούριο κτίριο, το οποίο σιγά σιγά προσπαθούμε να δημιουργήσουμε και θέματα, να υιοθετήσουμε στρατηγικές που έχουν σχέση με ανακύκλωση. Smart Home είναι κάτι το οποίο, Smart Office, το οποίο είναι σε πρώτα στάδια και είναι κάτι το οποίο θέλουμε να αξιολογήσουμε. Γενικότερα προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο τέτοιο. Είμαστε στα πρώτα βήματα, αλλά είναι κάτι το οποίο αξιολογούμε, γιατί θέλουμε και άνθρωποι που δουλεύουν στο χώρο να νιώθουν καλά, γιατί πέρα από το κομμάτι της εξοικονόμησης ενέργειας είναι και κάτι που οι άνθρωποι νιώθουν καλά και να δουλεύουν και να κινούνται μέσα σε τέτοια περιβάλλοντα. Κατά την απόκτηση νέου εξοπλισμού ή λογισμικού, η εταιρεία σας λαμβάνει υπόψη περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις, και αν ναι, υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο παράδειγμα? Νομίζω πράσινες προμήθειες γενικότερα, επειδή το λογισμικό από μόνο του δεν έχει κάποιο περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα, είναι πράσινο, και επειδή σαν εταιρεία τεχνολογίας οι προμήθειές μας είναι το μικρότερο δυνατό, δηλαδή γραφεία, υπολογιστές. Εντάξει, σίγουρα βλέπουμε, ξέρω εγώ, στους υπολογιστές να έχουν καλές προδιαγραφές, παίρνουμε μοντέλα τα οποία έχουν compliance με τις καλύτερες περιβαλλοντολογικές προδιαγραφές. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να πω ότι είμαστε σε ένα business το οποίο απαιτεί πράσινες προμήθειες. Δηλαδή είμαστε σε ένα χώρο που είναι office automation, το βασικό μας κομμάτι είναι άνθρωποι, δεν κάνουμε προμήθειες ούτε βαριών υλικών ούτε βιομηχανία, άρα
είμαστε αρκετά thin στο κομμάτι αυτό, άρα δεν μπορώ να πω ότι έχουμε κάποιες ιδιαίτερες κατευθύνσεις και στρατηγικές σε πράσινες προμήθειες. Τώρα, για έργα πληροφορικής που περιλαμβάνουν τη δημιουργία λύσεων, η εταιρεία σας χρησιμοποιεί υλικά, εικονικά ή πραγματικά που ευθυγραμμίζονται με τους στόχους βιωσιμότητας? Εντάξει, νομίζω το software από μόνο του είναι software as a service, δεν χρειάζεται ο πελάτης να κάνει καμιά εγκατάσταση, δεν χρειάζεται να βάλει τίποτα σε servers, άρα με αυτή την έννοια είναι, όπως προανέφερα, everything as a service. Το everything as a service αφήνει το μίνιμουμ αποτύπωμα και σε υπολογιστικές υποδομές. Οι λύσεις μας είναι light, δεν απαιτούν μεγάλη ενέργεια όσο αφορά την τεχνολογική ανάγκη των συστημάτων, άρα αυτό είναι από μόνο του πράσινο. Άρα θεωρώ ότι ο τρόπος που έχουμε στήσει τις υπηρεσίες μας είναι εξορισμού, έχουν το μικρότερο δυνατό αποτύπωμα όσο αφορά το περιβάλλον και ευθυγραμμίζονται με στόχους βιωσιμότητας. Πώς διασφαλίζει η εταιρεία σας την ενεργειακή απόδοση και τον έλεγχο της θερμοκρασίας στις λειτουργίες πληροφορικής, όπως η διαχείριση κέντρων δεδομένων ή η λειτουργία διακομιστών? Όπως προανέφερα, όλες οι υποδομές μας είναι εκτός εταιρείας. Άρα από αυτή την έννοια οι υποδομές μας είναι σε Microsoft Azure, οι οποίοι αυτοί έχουν αναλάβει για λογαριασμό μας να έχουμε μια βελτιστοποίηση και ενεργειακή απόδοση στον τρόπο λειτουργίας των υποδομών μας. Για τις υποδομές που έχουμε εσωτερικά, έχουμε δημιουργήσει data center τα οποία είναι φτιαγμένα με τις τελευταίες προδιαγραφές, με air condition, με έλεγχο θερμοκρασίας και προσπαθούμε όσο το δυνατόν να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά και ταυτόχρονα να είμαστε φιλικοί προς το περιβάλλον. Τώρα σε επίπεδο laptop θεωρώ το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα είναι μικρό, αλλά και αυτό το προσέχουμε. Θέλουμε γενικότερα να χρησιμοποιούμε τα resources της ενέργειας με το βέλτιστο τρόπο για ωφέλεια και δικό μας και των πελατών μας. Εφαρμόζει η εταιρεία σας στρατηγικές πρακτικής διαχείρισης δεδομένων για τη βελτιστοποίηση της ροής πληροφοριών και πώς επιτυχάνεται αυτό στις δραστηριότητες της πληροφορικής? Κοιτάξτε, τα δεδομένα είναι για μας το πιο βασικό κομμάτι της δουλειάς μας. Τα δεδομένα είναι βασιλιάς, άρα από αυτή την έννοια αξιοποιούμε ό,τι πληροφορία έχουμε. Έχουμε BI συστήματα, έχουμε συστήματα τα οποία παρακολουθούν δεδομένα, τα αναλύουν, είτε αυτά είναι δεδομένα marketing, είτε δεδομένα πωλήσεων, είτε δεδομένα επιχειρησιακά, είτε δεδομένα πελατών μας. Άρα μας βοηθάει το κομμάτι αυτό να γινόμαστε και εξυπνότεροι, να γινόμαστε πιο παραγωγικοί, να έχουμε βέλτιστο τρόπο διαχείρισης στο πώς παράγουμε τα προϊόντα μας. Άρα λοιπόν, όπως προανέφερα, για μας τα δεδομένα είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μας. Ουσιαστικά όταν μιλάμε και για ηλεκτρονική τιμολόγηση διαχειριζόμαστε, για να σας δώσω μια αίσθηση, πάνω από 200 εκατομμύρια transaction που αφορούν συναλλαγές που έχουν γίνει με τιμολόγια. Άρα για μας υπάρχει ένας πολύ μεγάλος πλούτος, τον οποίο ουσιαστικά μέσα από εκεί βοηθάμε τους πελάτες μας και αυτοί να παίρνουν καλύτερες αποφάσεις, και όλα αυτά γίνονται digital, γιατί το digital transformation είναι σημαντικό μέρος του business και είναι και έξυπνο και βιώσιμο. Εφαρμόζει η εταιρεία στρατηγικές πρακτικής διαχείρισης δεδομένων για τη βελτιστοποίηση της ροής πληροφοριών και πώς επιτυγχάνεται αυτό στις δραστηριότητες πληροφορικής? Ναι, εμείς παράγουμε λογισμικό. Ξέρετε, το λογισμικό παλιά ήταν με ένα μονολυθικό approach, δηλαδή ξεκινούσε μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι δούλευαν για μέρες, φτάνανε κάπου, βλέπαν ότι αυτό δεν τους κάνει και ξαναρχίζανε. Τώρα υπάρχουν πιο agile τρόποι με τους οποίους προσεγγίζουμε την ανάπτυξη του λογισμικού, το οποίο αυτό σίγουρα δημιουργεί κλίμακες efficiency, οι ομάδες είναι πιο ευέλικτες, δουλεύουν λιγότερο, σπαταλούνται λιγότεροι πόροι, λιγότερη ενέργεια και τελικά τα προϊόντα τα οποία παράγονται σε πολύ μικρότερο χρόνο, είναι πολύ καλύτερα και κοντινότερα στις ανάγκες των πελατών μας. Άρα αυτό μας βοηθάει τα προϊόντα μας να είναι και οι λύσεις μας να είναι πιο βιώσιμες
και οι πελάτες να το εισπράττουν στον τρόπο με τον οποίο δουλεύουν, επικοινωνούν και είναι αποτελεσματικοί και παραγωγικοί με τις πλατφόρμες μας. Περιγράψτε την προσέγγιση εταιρείας όσον αφορά τη διαχείριση αποβλήτων και την ενεργειακή απόδοση, ειδικά προσαρμοσμένης λειτουργίας πληροφορικής. Ναι. Εμείς σαν οργανισμός κάνουμε ανακύκλωση. Είναι ένα κομμάτι το οποίο έχουμε επενδύσει, δηλαδή κάνουμε ανακύκλωση για μπαταρίες, ανακύκλωση για χαρτιά. Προσπαθούμε έτσι κι αλλιώς να έχουμε το μίνιμουμ δυνατόν περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Έχουμε ενέργεια, η οποία ένα μέρος έχετε κτηριακά μέσα από φωτοβολταϊκά συστήματα και προσπαθούμε τα κτίρια να είναι σε μια λογική smart, δηλαδή να ελέγχουμε το φωτισμό, να ελέγχουμε στα διάφορα σημεία πρόσβαση αυτοματοποιημένα. Προσπαθούμε ο κόσμος να έχει περιβαλλοντολογική συνείδηση με καφετιέρες, με οτιδήποτε καταναλώνει ενέργεια. Γενικότερα ενθαρρύνουμε το κομμάτι που έχει να κάνει σχέση με την ενέργεια και σαν οργανισμός επίσης συμμετέχουμε σε διάφορες ενέργειες οι οποίες ενθαρρύνουν την διαχείριση ενέργειας. Καταφέρει η εταιρεία σας στην δέσμευσή της για περιβαλλοντική ευθύνη στον τομέα της πληροφορικής μέσω προσπαθειών marketing συμπεριλαμβανομένων διαφημίσεων ή μηνυμάτων στον τόπο ή web campaigns κλπ. Σίγουρα αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί ο τρόπος που κάνουμε marketing πια είναι digital. Αυτό σημαίνει λοιπόν πρακτικά ότι όλο το κομμάτι των campaign μας δεν είναι έντυπο, είναι μέσα από social media, από κοινωνικά μέσα δικτύωσης, από επιχειρηματικά μέσα δικτύωσης. Άρα λοιπόν δεν έχουμε πολύ μεγάλες διαφημίσεις, δεν βγαίνουμε σε κανάλια. Γενικότερα οι εταιρείες τεχνολογίας προσπαθούμε όλο αυτό το κομμάτι του transformation του digital να κάνουμε και marketing transformation σε digital κανάλια. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι σε αυτή την κατεύθυνση πετυχαίνουμε ένα πιο πράσινο marketing, το οποίο δεν αφήνει αποτύπωμα, δεν είναι κουραστικό για τον τελικό πελάτη, δεν δεσμεύει και καταναλώνει πόρους. Άρα όλο το budget μας είναι digital. Η εταιρεία σας τηρεί συγκεκριμένες πιστοποιήσεις ή πρότυπα που σχετίζονται με βιώσιμες και πράσινες μεθόδους παραγωγής, ή υπάρχουν άλλες πιστοποιήσεις ή άλλα βραβεία τα οποία είναι σχετικά με το περιβάλλον? Κοιτάξτε, ναι, αυτό το κάνουμε. Ήδη δουλεύουμε στο ISO 9001, έχουμε ISO 27001, η οποία αφορά την ασφάλεια των πληροφοριακών συστημάτων. Και γενικότερα, ένα από τα πράγματα που έχουμε κάνει σαν οργανισμός, είμαστε μέλος, όπως θα δείτε εδώ πέρα, της Global Sustain. Η Global Sustain είναι ο πιο μεγάλος οργανισμός ο οποίος ασχολείται με ESG. Είμαστε χρυσό μέλος της Global Sustain και προσπαθούμε και με την κατεύθυνση της Global Sustain να έχουμε πιο βιώσιμες πρακτικές στην καθημερινότητά μας, να είμαστε πιο πράσινοι, οι πελάτες μας να παίρνουν πιο πράσινες και βιώσιμες λύσεις. Άρα είμαστε σε ένα συναχή consultation με στόχο να βελτιώσουμε και το κομμάτι της παραγωγικής μας διαδικασίας και τις σχέσεις με τους εργαζόμενους και τις σχέσεις με τους πελάτες μας, το πώς βγαίνουμε, το πώς μιλάμε στην αγορά. Όλα αυτά συνθέτουν κάτι το οποίο είναι αρκετά πράσινο, βιώσιμο και στηρίζεται πάνω σε international guidelines και κατευθύνσεις από εταιρείες που είναι εξειδικευμένες στο κομμάτι αυτό. Ποια θετικά αποτελέσματα έχει βιώσει η εταιρεία υιοθετώντας πράσινες και βιώσιμες πρακτικές, ιδιαίτερα σε έργα πληροφορικής και σε τεχνολογικές λύσεις που δίνουν στους πελάτες? Κοιτάξτε, εμάς στο business παλιά έπρεπε να πας να κάνεις εγκαταστάσεις σε software, όλα τώρα αυτά γίνονται remote, άρα αυτό επιτρέπει στους πελάτες μας να είναι πιο πράσινοι. Όλα τα manuals τα οποία παλιότερα είχαμε, τα εκτυπώναμε, δεν εκτυπώναμε τίποτα, όλα είναι online. Οι άνθρωποι μας, επειδή δουλεύουν και αυτοί αρκετά remote, δεν κινούνται, άρα δεν αφήνουν περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Ένα άλλο σημαντικό, σαν εταιρική κουλτούρα, έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό υβριδικών και έχουμε αρχίσει και θετούμε και ηλεκτρικά αυτοκίνητα στον οργανισμό. Άρα λοιπόν προσπαθούμε σε όλες τις φάσεις της επιχειρησιακής μας ύπαρξης, είτε αυτό αφορά εσωτερικά εμάς, είτε αφορά τη σχέση με τους πελάτες, με τους συνεργάτες μας,
να υιοθετούμε πιο πράσινες πρακτικές πληροφορικής, οι οποίες τέλος πάντων at the end of the day είναι το πιο σημαντικό κομμάτι και για τις επόμενες γενιές, γιατί αφήνουμε μια προκαταθήκη η οποία είναι πιο βιώσιμη σε αυτούς που έρχονται. Οι εργαζόμενοι της εταιρείας πώς συμβάλλουν στη διασφάλιση ότι η εταιρεία ακολουθεί περιβαλλοντικά υπεύθυνες πρακτικές? Κοιτάξτε, σίγουρα το να είναι σε ένα remote μοντέλο σημαίνει ότι προσπαθούμε να μην δαπανάμε πόρους που αφορούν το κτίριο, τις υποδομές μας, έτσι. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Οι εργαζόμενοι προσπαθούν μέσα από την καθημερινότητα με απλά πράγματα, δηλαδή να ανακυκλώσουμε χαρτί, έχουμε κάδους σε διάφορα σημεία. Έχουμε σκέψεις πιθανώς να κάνουμε και επειδή έχουμε κουζίνα να κάνουμε και ανακύκλωση σε τρόφιμα. Άρα δηλαδή προσπαθούμε να δημιουργούμε μια κουλτούρα η οποία επιτρέπει και στους εργαζόμενους, γιατί για μας το πιο σημαντικό κομμάτι στον οργανισμό είναι οι άνθρωποι μας, κάνουμε people business, άρα υπό την έννοια αυτή όλα περνάνε μέσα από τους ανθρώπους, να νιώθουν ότι είναι μάλλον έχουν το λιγότερο πράσινο αποτύπωμα, ο τρόπος που δουλεύουν με project management εργαλεία, remote, χρησιμοποιούν ηλεκτρονικά dashboards, κινητά, όλα αυτά συμβάλλουν τελικά να είμαστε πιο βιώσιμοι, εργαζόμενοι ουσιαστικά να μας βοηθάνε εμείς να είμαστε πιο βιώσιμοι. Και πώς αξιολογείτε τη μέχρι τώρα πρόοδο και τον αντίκτυπό της όσον αφορά τις πράσινες και βιώσιμες πρακτικές? Είστε ακόμα στην αρχή, είστε στη μέση? Νομίζω ότι σαν χώρα έχουμε να κάνουμε σημαντικά βήματα στο κομμάτι του green. Σαν οργανισμός και εμείς είμαστε στα πρώτα βήματα, όπως προανέφερα δουλεύουμε με την ESG, η οποία μας βοηθάει να υιοθετούμε τέτοιες στρατηγικές σε διάφορα κομμάτια του οργανισμού. Δεν σας κρύβω όμως ότι πρέπει να γίνουν ακόμα σημαντικά πράγματα. Ξέρω εγώ, π.χ. κάνουμε ενέργειες που αφορούν καθαρισμό παραλιών. Έχουμε τέτοια κομμάτια θετήσει μέσα από τη διεύθυνση προσωπικού. Συμμετέχουν και ενθαρρύνουμε τους εργαζόμενους να συμμετέχουν σε αυτό, όπως και εμείς σαν οργανισμός, δεντροφυτεύσεις, αλλά παρόλα αυτά μπορώ να σας πω ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει και η διοίκηση της εταιρείας να ενθαρρύνει και είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε και εμείς να το περάσουμε στους εργαζόμενους και στην εταιρική μας κουλτούρα. Συνεργάζεστε με άλλες ομάδες ή εταιρείες για την επίτευξη στόχων βιωσιμότητας? Συνεργαζόμαστε, όπως προανέφερα, με την Global Sustain. Ουσιαστικά μέσα από την Global Sustain είμαστε σε ένα δίκτυο εταιριών οι οποίες έχουν κάποιες κοινές αρχές, όπως όσο αφορά το sustainability, το κομμάτι του environment. Άρα λοιπόν προσπαθούμε μέσα από οργανισμούς οι οποίοι έχουν κάνει περισσότερα και μεγαλύτερα βήματα από εμάς να μαθαίνουμε, να υιοθετούμε μέσα από συναντήσεις που κάνουμε στα πλαίσια της Global Sustain πολιτικές και στρατηγικές που άλλες εταιρείες πιο μπροστά από εμάς έχουν υιοθετήσει και γενικότερα είμαστε σε μια καθημερινή διαρκή προσπάθεια βελτίωσης, γιατί όπως είπα είμαστε στα πρώτα βήματα, θεωρώ ότι έχουμε αρκετό δρόμο για να πάμε εκεί που θέλουμε. Ωραία, και κλείνοντας, τι συμβουλές θα θέλατε να δώσετε σε άλλες εταιρείες στο τομέα της πληροφορικής και όχι μόνο, που επιθυμούν να ξεκινήσουν περιβαλλοντικά υπεύθυνες πρακτικές στις καθημερινές τους ή στις τεχνολογικές δραστηριότητες? Ναι. Κοιτάξτε, όπως λέω εγώ, η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Το βασικό είναι και εμείς αρχίσαμε αυτή την πρωτοβουλία πριν 1,5 χρόνο. Ήταν για μας κάτι άγνωστο. Πρέπει να αρχίσουν οι εταιρείες να το κάνουν. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό και οι εταιρείες τεχνολογίας, οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι πολλές, μεγάλες και σημαντικές στην οικονομία, να δημιουργήσουν μια περιβαλλοντολογική κουλτούρα. Άρα λοιπόν αυτό που θα συμβουλεύσω τις εταιρείες, ξεκινήστε, κάντε το μέλλον πρέπει να είναι πράσινο, ο καθένας πρέπει να έχει τη δικιά του συμβολή
συμβολή και το δικό του λιθαράκι σε αυτή την πράσινη προσπάθεια. Άρα λοιπόν ενθαρρύνουμε, συμβουλεύουμε και προσπαθούμε και εμείς να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο για να βελτιώσουμε τον τρόπο διαβίωσης των επόμενων γενιών και γενικότερα του τρόπου που το επιχειρήν θα αλλάξει τα επόμενα χρόνια. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Τελειώσαμε. Ευχαριστούμε Και εγώ σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Χάρηκα που τα είπαμε. Και ελπίζουμε να σας δούμε σε κάποιο workshop που θα κάνουμε. Με χαρά. Έγινε. Ευχαριστώ.